Αγαπητοί μου μαθητές, αγαπητές μου μαθήτριες, φίλες, φίλοι, όλες και όλοι εσείς που παρακολουθείτε αυτό το κανάλι γιατί μαθαίνετε ελληνικά, καλώς ορίσατε σε ένα ακόμη μικρό βίντεο σχετικό με την ελληνική γλώσσα. Στο σημερινό βίντεο θα δούμε πώς χρησιμοποιούμε το παρά για να δείξουμε κάτι περισσότερο και κάτι λιγότερο. Πάει ο νους σας τι εννοώ, φαντάζεστε δηλαδή. Οι λέξεις που θα δούμε σήμερα είναι κυρίως δύο. Η λέξη παραπάνω και παρακάτω. Παρά και πάνω. Παρά και κάτω. Πάνω γνωρίζετε τι σημαίνει. Κάτω γνωρίζετε τι σημαίνει. Τι σημαίνει όμως το παραπάνω και το παρακάτω? Για να δούμε. Καταρχάς μπορεί να έχουν σχέση με τον χώρο. Να σημαίνουν δηλαδή πιο ψηλά ή πιο χαμηλά. Για παράδειγμα, ανεβαίνω το βουνό και λέω νομίζω ότι εδώ λίγο παραπάνω είχε μία βρύση. Να πιούμε νεράκι. Ή ο δρόμος δεν είναι εδώ, δεν περνάει από αυτό το σημείο, είναι παρακάτω. Θα πρέπει δηλαδή να κατεβεί κανείς λίγο πιο χαμηλά στην πλαγιά για να συναντήσει τον δρόμο. Όμως δεν έχει πάντα άμεση σχέση με την υψομετρική διαφορά. Για παράδειγμα, μένω σε μία περιοχή και λέω εδώ παραπάνω μένει μία φίλη μου. Εδώ παρακάτω είναι ένα καφέ. Είναι σχετικό με το πώς εγώ αντιλαμβάνομαι τον χώρο, αν είναι κάτι πάνω ή κάτω. Σκεφτείτε ότι όταν κάποιος είναι στη Θεσσαλονίκη, λέει θα κατέβω στην Αθήνα. Για ποιο λόγο? Γιατί στο χάρτη μάλλον η Αθήνα είναι προς τα κάτω και αντίστοιχα θα ανέβω στη Θεσσαλονίκη. Χρησιμοποιείτε και εσείς αυτές τις εκφράσεις ανεβαίνω, κατεβαίνω σε σχέση με πόλεις στη χώρα σας? Επίσης, διαβάζω ένα βιβλίο και αναρωτιέμαι, αυτό έχω την εντύπωση ότι το διάβασα λίγο παραπάνω, δηλαδή λίγο πιο πριν στη σελίδα. Και πάλι έχει να κάνει με το ότι βλέπουμε τη σελίδα, το πάνω μέρος και το κάτω μέρος της σελίδας. Ή αυτή την ιστορία την αναφέρει λίγο παρακάτω. Και εννοούμε λίγο μετά, όχι απαραίτητα στην ίδια σελίδα, σε κάποια από τις επόμενες σελίδες. Με τον ίδιο τρόπο, ένα παιδί που του διαβάζουμε ένα παραμύθι μπορεί να πει και τι έγινε παρακάτω, τι έγινε στη συνέχεια, τι έγινε μετά, τι γράφει λίγο μετά το βιβλίο που μου διαβάζεις. Επίσης, το παραπάνω και το παρακάτω μπορούν να σχετίζονται με χρόνο. Μπορώ για παράδειγμα να πω, έχουμε πολλή δουλειά σήμερα στο γραφείο, θα μείνω λίγο παραπάνω για να την τελειώσω. Θα μείνω περισσότερη ώρα, δηλαδή πιο πολύ όσον αφορά την ώρα. Και αυτό με την ιστορία που σας είπα, μπορώ να ρωτήσω κάποιος μου αφηγείται μία ιστορία, πήγαμε χτες εκεί και έγινε αυτό και κάποια στιγμή σταματάει και λέω ωραία, θα πεις παρακάτω, θα πεις μετά τι έγινε στην ιστορία που μου αφηγήσε. Και εκτός από χώρο και χρόνο μπορεί να σημαίνει και ποσότητα. Πάω στο μανάβι, ας πούμε, στο οποροπολείο και παίρνω φρούτα. Και λέω, θα πάρω παραπάνω φρούτα σήμερα, γιατί δεν έχω καθόλου στο σπίτι. Τελείωσαν. Οπότε θα πάρω παραπάνω από ό,τι παίρνω συνήθως. Περισσότερα
από ό,τι παίρνω. Μπορώ επίσης να πω τον αγαπάει παραπάνω και από αδελφό της. Είναι πάρα πολύ καλή φίλη, είναι πολύ αγαπημένη σαν αδέρφια. Περισσότερο και από αδερφό της. Ή βλέπω κάποιον και αναρωτιέμαι πόσο χρονών να είναι. Και λέω δεν νομίζω να έχει τελειώσει το σχολείο. Σίγουρα δεν είναι παραπάνω από 18 χρονών. Μιλάω σε κάποιον που νιώθει μειονεκτικά απέναντι σε κάποιον άλλον. Ας πούμε είναι δύο άτομα που δουλεύουν στην ίδια δουλειά. Και πρέπει να κριθεί ποιος θα ανέλθει. Ποιος θα γίνει προϊστάμενος για παράδειγμα. Και λέω τι παραπάνω έχει αυτός ή αυτή από σένα. Έχεις τα ίδια προσόντα και ίσως και περισσότερα. Ή τι παρακάτω έχεις εσύ, τι λιγότερο έχεις εσύ από αυτόν. Κάποιος πουλάει, δεν ξέρω τι πουλάει, πουλάει ένα αυτοκίνητο και λέει είναι σε πολύ καλή κατάσταση. Το πουλάω, ξέρω εγώ, 10.000 ευρώ. Ούτε ευρώ παρακάτω. Λιγότερο δηλαδή. Ούτε 1 ευρώ λιγότερο από 10.000. Οπότε όπως καταλαβαίνετε έχουμε τη χρήση του παρά με την έννοια του κοντινού. Παραπάνω είναι πιο πάνω, παρακάτω, πιο κάτω. Είτε με την έννοια του χώρου είτε με την έννοια του χρόνου. Λίγο πιο πολύ, λίγο πιο λίγο για παράδειγμα. Επίσης με τον ίδιο τρόπο μπορούμε να πούμε παραπέρα ή παρακεί, λίγο πιο πέρα ή λίγο πιο εκεί. Μπορώ να πω πάνε παραμέσα να καθίσω κι εγώ σε έναν καναπέ. Πάνε λίγο πιο εκεί, παρακεί για να καθίσω κι εγώ. Παραέξω, πάμε παραδίπλα. Το σπίτι της φίλης μου είναι εδώ παραδίπλα. Είναι πολύ κοντά, δίπλα σχεδόν. Έχουμε και κάποιες ιδιαίτερες χρήσεις των λέξεων αυτών. Για παράδειγμα, το παρακάτω μπορώ να το χρησιμοποιήσω και στη θέση του εξής. Λέω για παράδειγμα, στην Ελλάδα έχουμε τα εξής πελάγη. Το Αιγαίο, το Ιόνιο, το Κρητικό, τα απαριθμό. Αντί να πω τη λέξη εξής, μπορώ να χρησιμοποιήσω τη λέξη παρακάτω. Δηλαδή στην Ελλάδα έχουμε τα παρακάτω πελάγη. Άνω κάτω τελεία, Ιόνιο, Αιγαίο, Κρητικό, μπλα μπλα μπλα. Και απαριθμό τα πελάγη. Οτιδήποτε μπορώ να απαριθμίσω με τον ίδιο τρόπο. Σας είπα ότι μπορώ να ρωτήσω κάτι όταν κάποιος μου αφηγείται μία ιστορία, μπορώ να ρωτήσω τι έγινε παρακάτω. Σκεφτείτε ότι λέει κάποιος αφηγείται μία ιστορία, διακόπτει την αφήγηση ή κάνει μία στάση και περιγράφει κάτι πιο αναλυτικά και μετά θέλει να συνεχίσει. Μπορεί να συνεχίσει λέγοντας πάμε παρακάτω. Πάμε παρακάτω. Ας συνεχίσουμε δηλαδή. Εκφράσεις με το παραπάνω. Το παραπάνω μπορεί να το χρησιμοποιήσω με την έννοια του επιπλέον όταν βάλω μπροστά τη λέξη ένα. Δηλαδή, τι εννοώ. Δεν έχω όρεξη να βγω έξω σήμερα. Ένα παραπάνω που βρέχει από το πρωί. Δηλαδή, ακόμη περισσότερο, ένας λόγος επιπλέον που δεν θέλω να βγω, είναι ότι από το πρωί βρέχει, δεν έχω διάθεση να βγω στη βροχή. Μπορώ να το χρησιμοποιήσω με την έννοια του πάρα πολύ, στην έκφραση και με το παραπάνω. Με το παραπάνω. Δηλαδή, ο Γιώργος είναι πάρα πολύ καλός φίλος. Με βοήθησε όταν είχα ανάγκη και με το παραπάνω. Με βοήθησε πάρα πολύ δηλαδή. Και με το παραπάνω. Και μία ακόμη έκφραση. Κάτι παραπάνω από. Λέω, η ταινία που είδαμε χτες ήταν κάτι παραπάνω από υπέροχη. Ήταν συγκλονιστική. Ήταν ακόμη περισσότερο
κάτι παραπάνω από. Αν θέλετε γράψτε μου κάτω δικές σας προτάσεις με αυτές τις 4 εκφράσεις. Θα χαρώ πολύ να τις διαβάσω. Πριν κλείσω όμως το βίντεο, να σας πω ότι υπάρχουν και επίθετα φτιαγμένα από το παρακάτω και το παραπάνω και είναι το επίθετο παρακατιανός, παρακατιανός, παρακατιανή, παρακατιανό, παρακατιανός άνθρωπος που το χρησιμοποιούμε όμως σαν ουσιαστικό, λέμε δηλαδή, γιατί μου μιλάει λες και είμαι παρακατιανή. Εννοούμε σαν να ανήκω σε κάποιο χαμηλό κοινωνικό στρώμα. Είναι παρακατιανός, δηλαδή δεν ανήκεις σε κοινωνικό στρώμα που εμένα μου εμπνέει σεβασμό ή που το θεωρώ ότι μπορούμε να μιλήσουμε στο ίδιο επίπεδο. Είναι παρακατιανός, δεν αξίζει το σεβασμό μου, δεν αξίζει την προσοχή μου. Παρακατιανός. Με το παραπάνω έχουμε το επίθετο παραπανίσιος, που σημαίνει περισσότερος, αλλά αυτός που περισσεύει, που δεν χρειάζεται. Για παράδειγμα, ξεκίνησε δίαιτα γιατί έχει κάποια παραπανίσια κιλά και θέλει να τα χάσει. Κάποια επιπλέον και αχρίαστα, δεν τα χρειάζεται, οπότε είναι παραπανίσια κιλά. Λέω, μη μιλάς πολύ, τα λόγια αυτά είναι παραπανίσια. Δεν χρειάζονται αυτά τα λόγια που λες. Το έχω ήδη καταλάβει αυτό που θέλεις να πεις. Κάπως έτσι. Και ελπίζω να μην το έχω παρακάνει σήμερα με το παρά. Να μην έχω υπερβάλει, να μην ήταν υπερβολικά όλα αυτά που είπα με το παρά. Αν σας άρεσε το βιντεάκι δείξτε το και... θα χαρώ πάρα πολύ να διαβάσω τις δικές σας προτάσεις. Επίσης θα χαρώ πολύ να σας δω εδώ στη Θεσσαλονίκη αν περάσετε μια βόλτα, να πιούμε ένα καφεδάκι μαζί. Να είστε όλοι και όλες καλά. Σας χαιρετώ. Γεια σας.